Το κακό παίρνει πολλές μορφές, αλλά πάντα κουβαλάει μια καρμική κατάρα γεννά. Τέρατα που παρονεύουν στα βουνά, όπου κατοικούν οι μύστες. Θηρεύουν τους ζωντανούς για δεκαετίες. Εκδηλώνεται ως καταστροφικές επιδημίες, σημαδεύοντας ο κόσμο για αιώνες. Είναι ορκισμένο καθήκον του Γιακάσα να εξαγνίσει κάθε κακό. Αλλά μετά από χιλιετίες αιμοτυχησίας, το κάρμα παίρνει το φόρο του. Μια στιγμή εφησυχασμού και εγώ θα υποκύψω στο σκοτάδι. Μια στιγμή αμέλειας και θα με ανατρέψει σε ένα από τα τέρατα που ορκίστηκα να εξαγνίσω. Μετά από χιλιετίες βασάνων και τελείωτης σφαγής, τώρα βλέπω τα πράγματα για αυτό που πραγματικά είναι.